Εδώ έχουμε στον 4ο κατά σειρά, έχουμε έρθει. Στο Γιάννη. Πρόεδρε, ακούμε. Ο Γιαννάκης είναι ένα από τα ομορφόπεδα του συλλόγου. Τον βλέπετε κιόλα, χαμόγελα. Θα τα ακούσει ο Θάνος, θα έχουμε πρόβλημα μετά. Ερασιτεχνικά ασχολείται με τα περιστέρια. Είναι 23 χρονών ο Γιαννάκης. Γι' αυτό θέλουμε και επίοικη, έτσι. 23 χρονών και πετάει, ασχολείται με καλά περιστεράκια. Έτσι αυτό είναι. λέει πολλά. Καλή επιτυχία και από μένα, ναι. Καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά και σε όλες τις πενταξίες. Είναι η πρώτη φορά που μπαίνεις στη διαγωνισμό, Καλή σου επιτυχία. Ευχαριστώ. Για να δούμε, ελπίζω μην φύγουνε στον ευκάλυπτο εδώ τι είναι. Για να δούμε. Πέρασε και μια κολόγατα μαύρη εδώ. 30 κιλά πατάτες 10 ευρώ. Νάτος. 30 κιλά πατάτες. Καπανές πατάτες. Πήγαν τα πουλάκια. Λαλά βλέπουμε. Απάτησε ο καιρός. Μας πατήσει και ο καλλιτέχνης. Και φύγανε μέσα εδώ. Ωραίος. Πολύ λαλαγκύρι. Πήγανε μέσα, τα πήρε ο καιρός. Τα πήγε μέσα. Εδώ φεύγουνε μέσα και παίζουν εδώ. Ωραίος, ωραίος. Θα ανοίξουμε λίγο. Φύγανε μέσα τα πουλιά, τα πήρε ο καιρός. Δεν μας ευχαριστεί και ο καιρός πολύ τώρα για αυτά τα περιστέρια εδώ. Ωραίος. Για πρώτη φορά που πετάει το παιδί έχει γίνει πολύ ωραίος. Βλέπουμε άλλα έχουν πάει μέσα εκεί, άλλα εδώ. Πολεμούν. Ωραίος. Εδώ τα άσπρα του. Ωραία τα άσπρα, πολύ ωραία. Μουρίτσα, φτεράκια. Πολύ ωραία τα άσπρα του παιδιού. Ωραίος. Εδώ ένα τσινί έχει πάει μέσα. Έχει φύγει. Στην Καπερναούμ έχει πάει τώρα. Αλλά είναι και ο καιρός που δεν τα αφήνει τα περιστέρια. Τα πάει δύο δεξιά, μία αριστερά. Δεν βρίσκεις άκρη. Εδώ ένα άσπρο τραβάει μέσα, καμία σχέση. Έχει βαρέσει κόντρα, έχει περάσει από πάνω και πηγαίνει προς τα μέσα. Φεύγει μέσα. Και τώρα θα τα ρίξει. Έρχονται από μέσα, ακούμε και το χειροκρότημα. Τι έγινε, μας κλείσανε μέσα, Ωραία. Εδώ και το παρδαλό. Έλα, τράβατα και λίγο μέσα. Πιάσουμε και λίγο τα πουλάκια που πετάξανε. Αυτά εδώ είναι. Έχουμε και τον αλατζά εδώ. Μαύρο. Εδώ ένα ζαγκλοβαντά με ένα τζινίσι. Ωραία τα πουλάκια. Ωραίος. Εδώ Γιαννάκης, μπράβο Γιάννη. Τα περιστέρια πήγαν, εντάξει ο καιρός είναι και πολύ δύσκολος. Είναι δύσκολος. Τα πήγε από δεξιά, αριστερά. Βγήκανε εντάξει, του χρόνου καλύτερα. Βεβαίως και του χρόνου. Να είσαι καλά, πάμε και στον επόμενο.